τώρα μαζί μου να σου δείξω περιοδικά τα οποία δεν θα βρεις στην Ελλάδα και γενικά στην Ευρώπη δεν θα τα βρεις. Γιατί δυστυχώς δεν υπάρχει πιστοποίηση CPNP. Χωρίς την πιστοποίηση CPNP τα προϊόντα δεν μπορούν να μπουν στην Ελλάδα ή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και έτσι πρέπει να ταξιδέψεις μέχρι τη μακρινή Κορέα. Εντάξει, ένα ρόλο θα το βρεις, απλά ήταν εκεί πρόβαλα. Αϊστούρα δεν θα βρεις, βελάς δεν θα βρεις, αυτές τις μασκούλες δεν θα τις βρεις, αμιούς δεν θα βρεις στην Ελλάδα, αυτά τα τέλεια patch, τα anti-wrinkle, τέλεια. Αυτή τη μασκούλα που κάνει αφρό, Dr. G, αυτή τη μάσκα την Dorden που πόσο θέλω να την κάνω τόσο καιρό και την κρατάω γιατί δεν έχει CPNP, δεν μπορεί να μπει στην Ελλάδα και έτσι, Επίσης στην Κορέα θα βρείτε συσκευασίες που έχουν δώρο, είναι κανονική συσκευασία και έχουν δώρο άλλο ένα μέσα. Εδώ δηλαδή πήρα την κρέμα ματιών και είχε μέσα 2 μικρές κρεμούλες ματιών και 2 μασκούλες με ρετινόλη. Αυτή η καταπληκτική εταιρεία, παιδιά. Αλλά δεν έχει CPNP. Που θέλω να καταλήξω ότι ναι μεν βλέπεις μια γκάμα προϊόντων στα καταστήματα της Ελλάδας και στο beautyprincess.gr. Παρακολουθούμε την αγορά, εμείς τουλάχιστον, δεν ξέρω οι άλλοι τι κάνουν. Είμαστε από τα πρώτα καταστήματα που φέραμε κορεάτικα καλλιτικά στην Ελλάδα, έτσι γνωρίζουμε πολύ καλά τα κορεάτικα καλλιτικά. Όμως δυστυχώς κάποιες φορές υπάρχουν αυτά τα εμπόδια, όπως οι πιστοποιήσεις, όπου δυστυχώς δεν μπορούν να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και έτσι δεν μπορούμε να το κάνουμε εισαγωγή. Τέλειο. Όλα τα ενεργά συστατικά βρίσκονται εδώ. Εδώ. Το αραιώνεις με σέρουμ ή με τόνερ και έτοιμη ρουτίνα σου. Αν θέλεις λοιπόν να μάθεις περισσότερα για τα κορεάτικα καλλιτικά, τότε συντονίσου στο beautyprincess.gr, κάνε ένα follow και stay tuned για περισσότερα.